Στις 12 Ιανουαρίου 1970, σε δυστύχημα της πολεμικής αεροπορίας, σκοτώθηκαν 18 αλεξιπτωτιστές και πενταμελές πλήρωμα στο όρος Κυθερών Αττικής. Κατάφεραν να σωθούν 4 άντρες, καθώς εκτινάχτηκαν μακριά από το αεροσκάφος, το οποίο τυλίχθηκε στις φλόγες. Η Ντακότα C-47 της 355 μοίρας μεταφορών απογειώθηκε από τη βάση της Ελευσίνας για εκπαιδευτική αποστολή. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Στις 12 Ιανουαρίου 1970 στις 11.30 π.Μ. 2 μεταγωγικά αεροσκάφη Douglas DC-3 της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, οι αποκαλούμενες Ντακότες, πετούσαν αργά πάνω από το Κυθερώνα 25 λεπτά μετά τον υπογείωσή τους από το στρατιωτικό αεροδρόμιο της Ελευσίνας. Καθένα μετέφερε 22 καταδρομής αλεξιπτωτιστές για εκπαιδευτικό άλμα στα Μέγαρα, ενώ είχε πενταμελές πλήρωμα. Τα 2 αεροπλάνα πετούσαν χαμηλά πάνω από τα βίλια και άρχισαν να παίρνουν ύψος για να περάσουν τον όγκο του Κυθερώνα. 5 λεπτά αργότερα ο κυβερνήτης της δεύτερης Ντακότας άκουσε στον ασύρματο τη φωνή του κυβερνήτη του προπορευόμενου αεροσκάφους Επισμηναγού Γεωργίου Μόρου, βετεράνου της ελληνικής αποστολής στο πόλεμο της Κορέας: «Γύρνα πίσω, θα τσακιστούμε». Οι καιρικές συνθήκες δεν ήταν καλές, καθώς η ορατότητα ήταν περιορισμένη από την ομίχλη. Πετώντας 200 μέτρα πιο πίσω, κατόρθωσε να στρίψει εγκαίρως νοτιοανατολικά και να αποφύγει το βουνό. Λίγο αργότερα προσγειώθηκε στη Τανάγρα. Την ίδια στιγμή στο έδαφος μια ομάδα ξυλοκόπων του Κυθερώνα έγιναν μάρτυρες της πολύνεκρης τραγωδίας. Είδαν μέσα στην ομίχλη ένα αεροσκάφος να στρίβει αργά για να αποφύγει την πλαγιά του βουνού σε υψόμετρο 1050 μέτρων. Μετά το έχασε. Σε κλάσματα του δευτερολέπτου το ένα φτερό της Ντακότας χτύπησε το έδαφος και η άτρακτος καρφώθηκε ανάμεσα στα έλατα και διαλύθηκε σε 3 κομμάτια. Αμέσως εμφανίστηκαν οι πρώτες φλόγες από τους κινητήρες και δευτερόλεπτα αργότερα ακούστηκαν πολλαπλές εκρήξεις από τις δεξαμενές καυσίμων. Σαν από θαύμα 4 αλεξιπτωτιστές, 1 δεκανέας και 3 στρατιώτες, όλοι καθισμένοι στο οπίστιο τμήμα της καμπίνας επέζησαν, έστω και με σοβαρά τραύματα. Με την πρόσκρουση και τη διάλυση της ατράκτου εκτινάθηκαν σε απόσταση ασφαλείας από τα φλεγόμενα συντρίμμια. Οι ξυλοκόποι άρχισαν να τρέχουν προς το σημείο της καταστροφής καθοδηγούμενοι από τις συνεχείς εκρήξεις. Ένας κατευθύνθηκε στα βίλια 7 χιλιόμετρα πιο μακριά να ειδοποιήσει για τη τραγωδία. 2 από τους αλεξιπτωτιστές, παρότι ήταν σοβαρά τραυματισμένοι, προσπάθησαν να βοηθήσουν τους υπόλοιπους. Όμως με τις εκρήξεις ο ένας σκοτώθηκε ακαριέα, ενώ ο άλλος έπαθε εγκάβματα από τη μέση του σώματος και κάτω, με αποτέλεσμα να αφήσει τη τελευταία του πνοή 4 μέρες μετά στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο. Το αεροσκάφος προσέκρουσε με την αριστερή πτέρυγα σε ένα από τα αντερίσματα του όρους Κυθερώνα σε απόσταση 7 χιλιόμετρων από τα βίλια. Ωστόσο, ο πιλότος της δεύτερης Ντακότας είχε ήδη σημάνει συναγερμό στην Ελευσίνα και τη Τανάγρα και αμέσως ξεκίνησαν για την περιοχή άνδρες των ΛΟΚ, της αεροπορίας και της χωροφυλακής, καθώς και ένα ελικόπτερο με υγειονομικό υλικό. Μισή ώρα μετά το δυστύχημα έφτασαν στο τόπο της τραγωδίας. Οι ξυλοκόποι είχαν ήδη εντοπίσει τους τραυματίες και τους προσέφεραν τις πρώτες βοήθειες, ενώ το αεροσκάφος εξακολουθούσε να φλέγεται. Διάσπαρτα στο δάσος βρέθηκαν μικρότερα κομμάτια της ατράκτου και των φτερών, καθώς και τα αλεξίπτωτα των καταδρομέων. Οι 4 τραυματίες, 3 από τους οποίους είχαν σοβαρά εγκάβματα στο πρόσωπο και το σώμα, ενώ ο 4ος μόνο κατάγματα, μεταφέρθηκαν οδικώς στα στρατιωτικά νοσοκομεία της Αθήνας. Τελικά επέζησαν 4 άντρες, 1 δεκανέας και 3 στρατιώτες. Ένας από αυτούς είχε δηλώσει: «Γλίτωσα γιατί πέρασα ανάμεσα από τις φλόγες όπως κάνουμε στην άσκηση». Στις 3 η ώρα περίπου οι φωτιές είχαν σβήσει και όλα τα πτώματα είχαν ανασυρθεί από τα συντρίμμια και είχαν τυλιχτεί με κουβέρτες. Σε μονή φάλαγγα οι άντρες των ΛΟΚ άρχισαν το έργο της μεταφοράς τους μέσα στο δάσος προς τον δρόμο που οδηγεί στα βίλια. Οι σωροί των νεκρών μεταφέρθηκαν για νεκροψία στο 401. Δημοσιεύματα της εποχής έγραφαν:
Τα πτώματα των 23 νεκρών εταρυχεύσαν και σήμερα 13 Ιανουαρίου 1970 στις 6 π.Μ. με ειδικά αυτοκίνητα του στρατού και τιμητική συνοδεία απεστάλησαν στους οικείους τους προς ενταφιασμό. Στον Κιθερώνα έφτασαν ο αντιπρόεδρος της Χούντας Τηλιανός Πατακός, ο αρχηγός Γεθά Οδυσσέας Σαγελής, ο αρχηγός αεροπορίας Δημήτριος Κωστάκος και ο διοικητής των δυνάμεων καταδρομών Υποστράτηγος. Τότε ο Γεώργιος Παπαδόπουλος διέταξε να διακοπούν οι μεταδόσεις εύθυμων μουσικών προγραμμάτων στους ραδιοσταθμούς, ενώ αναβλήθηκε και η προγραμματισμένη μετάδοση της ελληνικής ταινίας «Η Μεσόγειος φλέγεται» υπό την παρουσία του Αντιβασιλέως και της ανώτατης ηγεσίας ΕΔΕ μεταξύ άλλων. Το δυστύχημα αυτό ήταν μόλις η πρώτη απώλεια μεταγωγικού αεροσκάφους της πολεμικής αεροπορίας από την εποχή του πολέμου στην Κορέα. Αν και συνηθίζεται να φτιάχνετε κάποιο μνημείο όταν άνθρωποι έχουν σκοτωθεί υπηρετώντας την πατρίδα, στην προκειμένη περίπτωση αυτό άρχισε 52 χρόνια. Στις 6 Σεπτεμβρίου 2022 έγιναν τα αποκαλυπτήρια του μνημείου στο σημείο που έπεσε το αεροσκάφος υπό την παρουσία της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων και 3 επιζώντων από το δυστύχημα. Σε ανάρτησή του στο Facebook, ο τότε αρχηγός Γεθά στρατηγός Κωνσταντίνος Φλόρος αναφέρει μεταξύ άλλων: «Βαθύτατη συγκίνηση κατά τη σημερινή τελετή των αποκαλυπτηρίων του μνημείου που ανεγέρθη στον Κιθερώνα προς τιμή και μνήμη των 23 πεσόντων αεροπόρων και καταδρομέων της 12ης Ιανουαρίου του 1970. Στον τόπο που πριν από 52 χρόνια συνέβη το τραγικό αεροπορικό δυστύχημα που συγκλώνησε και βύθισε στο πένθος στις ένοπλες δυνάμεις μας και ολόκληρη την Ελλάδα, αποτίσαμε φόρο τιμής στη μνήμη των 5 μελών του πληρώματος του αεροσκάφους και των 18 καταδρομέων που έπεσαν πάνω στην εκτέλεση του καθήκοντος για την πατρίδα, όπως και στις οικογένειές τους που τους έχασαν τόσο πρόωρα και τόσο άδικα». Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.